Και... Καλημέρα, δεν ξέρω αν με ακούτε τώρα. Ναι, ναι, σ' ακούμε, σ' ακούμε. Είμαστε στα γραφεία της Νέας Δημοκρατίας, στη λεωφόρο Συγκρού. Υπάρχει μια καθυστέρηση στην επιστροφή του ήχου. Οι καθαρίστες του Υπουργείου Οικονομικών έφτασαν εδώ. Ξεκίνησαν από την Νέα Δημοκρατία. Οικονομικών, ναι, στο Σύνταγμα. Έξω από τα γραφεία της Νέας Δημοκρατίας. Ευνηδιάστηκαν οι υπάλληλοι εδώ στα γραφεία της Νέας Δημοκρατίας. Δεν υπάρχει αστυνομική παρουσία. Κρατάνε το πανό. Έχουν δεθεί εκεί. Σωστά από την είσοδο. Έχουν δεθεί με σκηνή. Έχουν πάρει σκηνιά. Τα έχουν δέσει στο λαιμό τους. Και φωνάζουν συνθήματα μπροστά από την είσοδο των γραφείων της Νέας Δημοκρατίας στην λεωφόρο Συγκρού. Να θυμίσουμε ότι οι καθαρίστριες συνεχίζουν τις κινητοποιήσεις εδώ και 44 ημέρες. Παραμένει το αίτημά τους για μια συνάντηση με τον νέο Υπουργό Οικονομικών, τον κύριο Γκίκα Χαρδούβελη. Δεν έχει οριστεί κάποιο ραντεβού ακόμη. Σήμερα είναι και το Eurogroup που παρευρίσκεται ο νέος Υπουργός. Περιμένουν ωστόσο τις επόμενες μέρες κάποια απάντηση. Ταυτόχρονα παραμένει και η κινητοποίηση στο Υπουργείο Οικονομικών στο Σύνταγμα, όπου υπάρχει αστυνομική παρουσία, και μάλιστα τις τελευταίες μέρες είδαμε ότι υπάρχουν γυναίκες αστυνομικοί στις εισόδους και στην Οδό Νίκης και στην Οδό Καραγεώργη Σερβίας, μετά τα επεισόδια που είχαν προκληθεί τις προηγούμενες μέρες. Τώρα παραμένουν δεμένες, με σκοινιά δεμένα στο λαιμό τους οι καθαρίστριες μπροστά στην είσοδο των γραφείων της Νέας Δημοκρατίας. Και μας λένε ότι θα παραμείνουν εδώ για να κάνουν αυτή τη συμβολική κινητοποίηση, τον συμβολικό αποκλεισμό των εισόδων στα γραφεία της Νέας Δημοκρατίας. Ευχαριστούμε, Ιάσονα, θα ξανασυνδεθούμε. Πάμε, κύριε.